Όπω το ατμοσφαιρικό οξυγόνο είναι σημαντικό για τα ζώα και τα φυτά, το διαλυμένο οξυγόνο στο νερό είναι απαραίτητο για τα υδρόβια οικοσυστήματα, είτε πρόκειται για θαλασσινό είτε για φρέσκο νερό. Οι επιστήμονε πιστεύουν ότι το φαινόμενο αυτό αποτελεί εξίσου σημαντικό πρόβλημα μαζί με την κλιματική αλλαγή, την οξύδωση των ωκεανών, την απώλεια βιοπικιλότητα, την παγκόσμια χρήση φρέσκου νερού και την ρήπανση. Οι λόγοι που τα επίπεδα οξυγόνου στο νερό πέφτουν είναι πολλοί. Τα θερμότερα νερά δεν μπορούν να κρατήσουν αρκετό διαλυμένο οξυγόνο. Οι εξάρσει άλγη και βακτηρίων, οι οποίε πυροδοτούνται από τη μεγάλη παροχή οργανική ύλη και θρεπτικών στατικών υπό τη μορφή λιπασμάτων, αποχαιωτευτικών συστημάτων και βιομηχανικών αποβλήτων, μειώνουν γρήγορα το διαθέσιμο διαλυμένο οξυγόνο. Το οξυγόνο εξαντλείται σε επίπεδο που πεθαίνουν τα μικρόβια, παίρνοντα συχνά μαζί του μεγαλύτερα είδη. Οι πληθυσμοί μικροβίων που δεν χρειάζονται οξυγόνο για να ζήσουν, τρέφονται με την νεκρή οργανική ύλη με αποτέλεσμα να αυξάνουν την πυκνότητά τους και κατ' επέκταση μειώνοντας το φως, περιορίζοντας τη φωτοσύνθεση, μετατρέποντας σταδιακά ένα ολόκληρο σώμα νερού σε μια παγίδα θανάτου. Οι επιστήμονες καλούν για μια συγχρονισμένη, παγκόσμια προσπάθεια παρακολούθησης και μελέτης του φαινομένου αυτού, σε συνδυασμό με την πολιτική δράση για τον περιορισμό της.